σας. Λοιπόν, εσείς κάνατε. Αγαπητούς τηλεθεατές σας. Κάνατε τις ενέργειες, κυρία Γιαννάκη, μόλις λάβατε την ενημέρωση. Τώρα, κρίμα, ένα παιδί 25 χρονών τώρα να πάει για ένα απόστημα στο δόντι και να καταλήξουμε έτσι. Τι μπορείτε να μας πείτε εσείς σε σχέση με τις ενέργειες του Υπουργείου? Θα σας πω. Στις 27 Τετάρτου του 2020 λήφθηκε επιστολή στο γραφείο μου από το Υπουργείο Εξωτερικών με την οποία μας διαβίβαζε μια ρηματική διακοίνωση της ΥΠΑ της αρμοστίας της Ινδίας στη Λευκοσία σχετικά με την καταγγελία αυτή και το αίτημα για διερεύνηση αναφορικά με τις συνθήκες θανάτου αυτού του άτυχου 25χρονου από την Ινδία στο Γενικό Νοσοκομείο Λάρνακος. Στις 28 Απριλίου έστειλα επιστολή στο Γενικό Εκτελεστικό Διευθυντή της Λάρνακα, στον κύριο Καροτσάκη, για διερεύνηση της υπόθεσης και υποβολή απάντησης. Εν τω μεταξύ έχει ξεκινήσει και μία αστυνομική έρευνα από τις 16 Πέμπτου του 20 και η αστυνομία ζητούσε ανεξάρτητο ιατρικό λειτουργό για να μπορεί να βοηθήσει το έργο της αστυνομίας. Εμείς αναμένουμε αυτήν την ολοκλήρωση της αστυνομικής έρευνας ώστε να μελετηθούν και οι παραπέρα ενέργειες εκ μέρους του Υπουργείου Υγείας. Μάλιστα. Λοιπόν, και φαντάζομαι ότι από τον ΟΚΙΠΗ γίνεται και εσωτερική έρευνα. Την περιμένουμε από τον Οργανισμό Κρατικών Υπηρεσιών. Μάλιστα. Είναι μια υπόθεση δύσκολη, κυρία Γιαννάκη. Υπάρχουν πολλά ερωτήματα, γιατί τώρα τυχαίο ήταν ότι έμεινε εκτός ψυγείου ισορρός, ενώ υπάρχει σοβαρή καταγγελία από μέλος του ιατρικού προσωπικού, ιατρική αμέλεια. Είναι και θέματα, θα μου πείτε, της αστυνομίας που θα διερευνήσει. Αν δεν διερευνηθεί, αν δεν υπάρχει μια ανέκθεση, αν δεν μιλήσουμε, αν δεν δούμε, πώς θα απαντήσουμε. Πολύ σωστά. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Γιαννάκη. Παρακαλώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Yeah.